Είσαι έτοιμη? Είμαστε το μοντεσσεράκι! Και θα φτιάξουμε ένα πολύ εύκολο παγωτό με μόνο 4 υλικά. Θα χρειαστούμε μέλι, κουβερτούρα, κακάο, μπανάνα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 4 με 5 μπανάνες ώριμες, τις οποίες τις έχουμε κόψει σε φετούλες και τις έχουμε βάλει στην κατάψυξη από πριν, τουλάχιστον για 1 ώρα. 3 κουταλιές του γλυκού μέλι, 3 κουταλιές του γλυκού κουβερτούρα σε κομμάτια και 3 κουταλιές του γλυκού κακάο. Λοιπόν, πάμε. Τώρα θα τη ρίξουμε εδώ. Ένα πρώτο. Πάρτε ένα μεγάλο κουτάλι, γύρτε τον μπολ έτσι όπως βλέπετε, με τη βοήθεια κάποιου μεγάλου και ρίξτε τις μπανάνες μέσα στον κάδο του μπλέντερ. Μπορείς να φέρεις ένα κουτάλι. Ένα κουτάλι, όποιο θες. Ένα δεύτερο. Ρίχνουμε 3 κουταλιές του γλυκού μέλι. Ωραία, είναι εντάξει. Βήμα 3. Ρίχνουμε όση κουβερτούρα θέλουμε. Εμείς θα ρίξουμε περίπου 3 κουταλιές του γλυκού κουβερτούρα σε κομματάκια. Βήμα 4, ρίχνουμε 3 κουταλιές του γλυκού κακάο. Για να έχουμε ένα καθαρό πάγκο την ώρα που μαγειρεύουμε, πηγαίνουμε κάθε τι που τελειώνουμε στο νεροχύτη. Τώρα μπορείτε να κλείσετε το καπάκι του blender και στη συνέχεια να το βάλετε σε λειτουργία με τη βοήθεια κάποιου μεγαλύτερου. Αυτό κουμπώνει. Θέλω να πατήσω εγώ κουμπί. Είναι μόνο του. Σιγά σιγά το μείγμα μας θα αρχίσει να παίρνει τη μορφή παγωτού. Μέχρι να γίνει αυτό πηγαίνετε και κάντε μας subscribe για να βλέπετε πρώτοι τα νέα μας βίντεο. Στο κανάλι μας θα βλέπετε την παιδική εκπομπή στην κουζίνα με τα παιδιά, αλλά και πολλά άλλα βίντεο που αφορούν όλη την οικογένεια. Περίμενε λίγο να πάρει λίγο το μέλι που έχει κάτω. Ωραία. Να το ξαναπατήσω. Περίμενε να κάνει τσακ, τώρα πατάτα. Θα το βάλουμε εδώ. Να το Ναι, ένα κουτάλι. θα χρειαστούμε το κουτάλι του παγωτού. Α, ναι, το κουτάλι του παγωτού. Αυτό είναι. Αυτό. Ναι. Να το βάλω. Δεν έχω ξανακάνει τέτοια δουλειά ποτέ ξανά. Ωραία. Σέτα τα Να το βάλεις, Σέτα το. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λοιπόν, μοιράζει το παγωτό σε 6 λεπτά. Εδώ μέσα ρίξω και θα το ξαναβάλουμε στην κατάψυξη. Τράβα προς τη μισενιά. Να δοκιμάσω λίγο παγωτάκι. Ναι. Να γίνεσαι και εσύ είναι πάρα πολύ φανταστικό. Αλλά το κάναμε τέλειο. Ξέρεις τι, μπορούμε να το ρίξουμε και έτσι το υπόλοιπο. Όχι. Εμείς λοιπόν το σερβίραμε κατευθείαν και το δοκιμάσαμε. Το υπόλοιπο που μας έμεινε το βάλαμε στην κατάψυξη σε ένα μπολ. Σας προτείνω να το βάλετε σε θήκες παγωτού και να τις βάλετε στην κατάψυξη. Όταν θέλετε θα τις βγάζετε και θα έχετε το παγωτάκι σας έτοιμο. Πώς πω 1, 2, 3. Ναι. 1, 2, 3. Τέλειο είναι. Όποιος το φάει πρώτος κερδίζει. Πρέπει να το βάλουμε λίγο ακόμα στην κατάψυξη. Να παγώσει λίγο ακόμα. Κάνα μισάωρο. Ναι. Κάπου εδώ να σας ευχαριστήσω που μας παρακολουθήσατε και να σας πω ότι αν θέλετε να βλέπετε περισσότερα από εμάς, ακολουθήστε μας
στο Instagram ή στο TikTok.